Ακούγεται! Γυρνά πίσω να κοτοπουλήσω! Σταματήστε να πολεμήσετε ρε κιωτήρες! Σταματήστε μόνο σας λέω! Μη φοβάστε να πολεμήσετε! Σταματήστε ρε! Σταματήστε ρε! Σταματήστε ρε κιωτήρες που πάτε να πολεμήσετε! Σταματήστε ρε να πολεμήσετε! Διοίκηση σου λέει ο άλλος! Αφήσανε το δράμαλι και πέρασε να του φέκεσαι στο Μοριά! Όλσε τα έργα σου διοίκηση! Χαίρομαι με την αλήθεια! Συγχώραμε, Θεέ μου. Συγχώραμε, Θεέ μου, για τη βλαστήμια που ξεστόμησα. Συγχώραμε, πατρίδα. Αδερφέ μου, τι έχεις? Θα μας τιμωρήσει ο Θεός. Τρογόμαστε για τα αξιώματα και αφήσαμε την πατρίδα να χαθεί. Κανείς δεν μπορεί να ψυχώσει πια τον κόσμο. Κανείς. Έλληνες! Έλληνες! Πώς κάνετε έτσι μωρέ για 10 παλιότουρκους που μπήκα στα Μοριά? Σεις δεν είστε που τους νικήσατε στο Βαλτέτσι? Σεις δεν επαντήσατε το κάστρο στην Τριπολιτσά? Αυτή ήταν πόλεμη μωρέ. Τώρα θα λιγοκαρδίσουμε. Δεν μιλάτε. Σηκώστε ψηλά το κεφάλι. Κοιτάτε με στα μάτια. Ίσα στα μάτια. Έτσι. Να είστε σίγουροι πως ταχιά πάλι εμείς θα είμαστε νικητές. Ελάτε μαζί μου.